Hi guys! Σήμερα παίζουμε Clash of Clans. Okay. Λοιπόν, έχω βάλει να γίνουν στρατιώτες, αλλά δεν έχουν γίνει ακόμη. Πάμε μία στο Builder Base, να κάνουμε ένα tag. Να εύχεστε το recording μου να μην χαλάσει. Όχι, ναι. Ρε φίλε, τώρα να έχεις assist tower κάτι level μεγάλο πάντως για builder base. Όχι, όπα. Τι! Πήρα 42%. What? Ok, πάμε κανονικό base. Να σας δείξω ένα replay. Όχι, το έχουμε δει. Stone War. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο μια διαφορά παράτηση. Ας δούμε μια τον αρχηγό της κλάν. Είναι κάπως έτσι. Ας μετρήσουμε πως τι level έχει γενικά τα πιο σημαντικά πράγματα. Assist Tower level 9. Κάνω level 11. X-Bow level 3. Και Mortar level 6. Να δούμε τον ακριβώς απέναντί του. Από την άλλη. Assist Tower level 11. Κάνω level 11. X-Bow level 3. X-Bow level 3. Από ό,τι είδα ο άλλος τα είχε level 3 τα Wizard Tower, αυτός τα έχει level 7, Lex και level 6. Mortars level 7, level 6 και αυτός. Νομίζω ότι θα χάσουμε. Για να δούμε μία του Dango level 10. Για να δούμε. Συγγνώμη, αυτό είναι τώρα base. Dango level 10. Αυτός πρέπει να το έχει κάνει με gems. Έλεος. Τι λέτε. Και ο απέναντι του είναι Dango level 9. Κοιτάξτε. Ο δεύτερος είναι. Ναι. Είναι ο Dango level 9. Και παρατήσει σε λίγο. Ποιος νομίζει ότι θα νικήσει τώρα. Ναι, εντάξει, έχει X-Bow level 1. Κάνω level 10. Assist Tower level 10. Wizard Tower level 6. Build Tower level 2. Δηλαδή τώρα τι. Θα κάνω και άλλο ένα βίντεο μετά. Μαζεύω λεφτά για να κάνω τα level 8. Γράψτε μου κάτω στα comments αν το base είναι καλό ή χάλια. Να κοιτάξτε, δεν έχω. Όπα. Εδώ, πού να το βάλω. Έχω ανέβει στα δύο τέλος. Παιδιά, όχι, όλα τα λεφτά μου. Έλα ρε, χάνω ίντερνετ. Λοιπόν παιδιά, επειδή δεν θα σταματήσει το ίντερνετ, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.